Θες να τη βρούμε? Πότε? Ξέρεις περιοχή από Κορδελιό? Ναι. Χαμηλά. Όχι. Ναι. Όχι, όχι, όχι. Ξέρεις πού? Η τράπεζα του Euroband, ξέρεις πού είναι? Στο Κορδελιό. Άσε με, έχω δουλειά τώρα. Έχω δουλειά. Ναι. Εντάξει. Ποια είσαι εσύ? Και τι με θες και για... Πού βρήκες τον αριθμό μου? Από αύριο θα αλλάξω αριθμό, να δεν βρέσω μετά. Καλά μου πάτας. Θα ψάξεις. Αφού θα κάτσε να φά τώρα. Μιλάμε συμβούλιο. Ελευθεριακού. Μου λες ονόματα. Μη λες ονόματα. Χαμήλως του βάζω να τα ακούσεις. Πάω να ακούσεις. Μίλα. Μη μας δουλεύεις. Τι θα κάνουμε, τι θα κάνουμε. Θα έρθω. Τι θα κάνουμε μετά. Πες τι θα κάνουμε. Στριγκάκι φοράς. Εντάξει. Στριγκάκι φοράς. Στριγκάκι φοράς. Εγώ χωρίς στριγκάκι δεν μπορώ. Εντάξει. Ναι. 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 Εντάξει. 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 Άσε με να φάω τώρα, παρά τα μάτια.